Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε σπιτικό ταχίνι. Έτσι, είναι πανεύκολο, θα σας δείξω τα βήματα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από ποια πόλη με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Έχουμε ανάψει το φούρνο μας 160 βαθμούς αντιστάσεις ή μπορείτε να τον ανάψετε 150 βαθμούς αέρα. Εδώ έχω 800 γραμμάρια σουσάμι. Έτσι, σουσάμι λευκό. Υπάρχει και το σουσάμι το οποίο είναι με το κέλυφος, είναι καφέ σκούρο. Εμείς θέλουμε το λευκό, εντάξει. Λοιπόν, βάζουμε σε ταψί. Έτσι, εγώ το βάζω σε διαφορετικά για να μπορώ να τα ανακατεύω λίγο πιο εύκολα. Αυτός είναι ο λόγος. Δεν υπάρχει κανένας άλλος. Εσείς μπορείτε να βάλετε μια λαδόκολλα. Μπορείτε να το κάνετε και στο τηγάνι, όμως τι γίνεται, στο τηγάνι δεν θα είναι ομοιόμορφο το χρώμα του σουσαμιού, οπότε θα έχετε πρόβλημα. Καλύτερα να το κάνετε λοιπόν για τέτοια ποσότητα, να το κάνετε σε φούρνο. Λοιπόν, πάμε για ψήσιμο, ανακατεύουμε κάθε 2-3 λεπτά μέχρι να πάρει να γίνει το σουσάμι μας ξανθό. Έτσι, μετά από 15 λεπτά το σουσάμι μας είναι έτοιμο. Βλέπετε δεν έχει μαυράκια, έχει ψηθεί ομοιόμορφα. Θα το αφήσουμε τώρα να κρυώσει για να το μεταφέρουμε λίγο σε μπολ. Έτσι μην φανταστείτε ένα 5 λεπτό. 5 λεπτά μετά θα πάρουμε από το σουσάμι μας. Δεν έχει κρυώσει το σουσάμι, έτσι είναι ζεστό και το θέλουμε ζεστό. Θα βάλουμε μια αρκετά καλή ποσότητα, δηλαδή το 1/3 περίπου, και θα χτυπήσουμε. Θα συνεχίσουμε να βάζουμε σουσάμι. Εάν δεν έχετε μεγάλο πολυκόφτη θα το κάνετε σταδιακά σε μικρό. Εντάξει, και θα μου το βάλετε σε μία λεκανίτσα, θα σας δείξω μετά. Δεν θέλουμε ακόμα να μας βγάλει το έλαιο. Γι' αυτό το σταματάμε. Λοιπόν, έχουμε βάλει ακριβώς τη μισή ποσότητα. Εδώ έχω 40 γραμμάρια ηλιέλαιο. Θα βάλω τη μισή ποσότητα και θα χτυπήσω. Στην ουσία τι κάνουμε, σπάμε το σουσάμι για να βγάλει το έλαιό του, το σουσαμέλαιο. Αν έχετε να βάλετε 40-50 γραμμάρια σουσαμέλαιο θα είναι ακόμα καλύτερο, έτσι. Πουλάμε στα σούπερ μάρκετ. Πάμε να δούμε τι κάναμε. Κοιτάξτε, είναι σχεδόν έτοιμο. Εμείς τι κάνουμε τώρα, συνεχίζουμε να βάζουμε σουσάμι. Εμένα είναι μεγάλος ο κάδος, μπορώ να το βάλω. Αν δεν είναι εσείς θα το κάνετε σταδιακά. Εντάξει, αν δεν έχετε μεγάλο κάδο. Λόγω της πυκνότητας που έχει το σουσάμι, θέλω να έχετε λίγο προσοχή στο μηχάνημά σας. Έτσι, αν το δείτε ότι το μηχάνημά σας ζεσταίνεται υπερβολικά, μπορείτε να το σταματήσετε για 5 λεπτά, δεν παθαίνει τίποτα το σουσάμι, και να το συνεχίσετε σε λιγάκι. Δηλαδή να το αφήσετε 5-10 λεπτά να κρυώσει. Πάμε να καθαρίσουμε λίγο τα τυχώματα. Βλέπετε πως έχει γίνει. Όσο το χτυπάμε βγαίνει το έλαιο του σουσαμιού και θα γίνει αυτό το ταχίνι που ξέρουμε όλοι, το ρευστό.
Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα, το ταχίνι είναι έτοιμο, βλέπετε. Το πόσο λεπτό θέλετε είναι στο δικό σας το χέρι και το χτύπημα. Έτσι, όσο το χτυπάτε, αυτό τόσο θα πλουτοποιείτε και τόσο θα γίνετε σαν αληφή. Λοιπόν, αφήνουμε λιγάκι να κρυώσει και το μηχάνημά μας για να μην το κάψουμε και θα συνεχίσουμε σε λιγάκι να το τελειώσουμε. Εννοείται ότι μπορείτε να το, αν έχετε ραβδομπλέντερ, μπορείτε να το κάνετε και στο ραβδομπλέντερ. Θα σας βοηθήσει καλύτερα εκεί. Αφού αφήσαμε λιγάκι και ξεκουράστηκε το μηχάνημά μας, κοιτάξτε. Βλέπετε πως είναι το ταχίνι. Θα του κάνουμε τώρα το τελικό χτύπημα. Που δεν θα είναι πάνω από 1 λεπτό και είμαστε έτοιμοι. Πάμε να κάνουμε το τελικό. Τέλος. Είμαστε έτοιμοι. Και έτσι έχουμε τώρα το δικό μας σπιτικό ταχίνι. Γιατί κάνουμε σπιτικό? Γιατί ξέρουμε τα υλικά που βάζουμε. Έχετε υπόψη σας ότι στα κανονικά ταχίνια, εάν η εταιρεία που θα αγοράσετε δεν είναι σωστή, δεν βάζουν καν ηλιέλαιο ή σουσαμέλαιο, βάζουν απλά φινικέλαιο. Και το φινικέλαιο είναι ό,τι χειρότερο για τον οργανισμό. Λοιπόν, αυτό είναι το ταχίνι μας. Σπορέλαιο μπορείτε να βάλετε και παραπάνω, αν το θέλετε πιο νερουλό, μπορείτε να βάλετε και 70 γραμμάρια και 60 γραμμάρια, έτσι, ανάλογα το πόσο νερουλό το θέλετε. Εμένα είναι στα 40 γραμμάρια, κοιτάξτε, έχει βγει καλό. Βέβαια παίζει ρόλο και πόση ώρα θα το ψήσετε και τι υγρασία θα φύγει από το σουσάμι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Το μεταφέρουμε σε κάποιο βάζο και το φυλάμε σε σκοτεινό σημείο. Δεν παθαίνει τίποτα απολύτως. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!